Και εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε. Να προχωρήσουμε τώρα στην ειδική αγορήτρια της κοινοβουλευτικής ομάδας Νέα Αριστερά, την κυρία Πέρκα. Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Δεν είμαι έτοιμη αυτή τη στιγμή, αλλά δεν πειράζει, γιατί αυτό το νομοσχέδιο πραγματικά το εξαντλήσαμε, αναφέροντας τα ίδια. Εγώ θα μείνω λίγο, θα επαναλάβω μάλλον, ότι σε ό,τι αφορά το πρώτο κομμάτι, το κεφάλαιο για τον αποκλεισμό των διευθυντών, κάποιες και από τις παρατηρήσεις που κάνανε και οι φορείς, ας πούμε το άρθρο που προβλέπει την ποινή από 20.000 έως 500.000, δεν εξειδικεύει τους όρους υπό τους οποίους επιβάλλεται εκάστη ποινή, κάτι που επιτρέπει, αφήνει μάλλον υπερβολικά περιθώρια ευθερεσίας στην διοίκηση. Θα επαναφέρω το θέμα με την δευτερογενή νομοθεσία, που είναι πολύ συνηθισμένο σε όλα τα νομοσχέδια που φέρνει αυτή η κυβέρνηση, που δεν προβλέπεται πότε θα βγει. Υπάρχουν νόμοι ακόμα που δεν μπορούν να εφαρμοστούν γιατί δεν υπάρχει δευτερογενής νομοθεσία, όπως επίσης και η διαλειτουργικότητα με άλλα μητρώα του δημοσίου. Επίσης, ακούσαμε τον πρόεδρο της Διοικούς Επιτροπής της Ένωσης Ηγμένων Εταιριών ότι η διεύρυνση των δικημάτων με τον τρόπο που γίνεται δημιουργεί πολιτικό ζήτημα. Για παράδειγμα, εδώ βλέπουμε ότι έχουμε το αδίκημα του εκβιασμού, αλλά δεν έχουμε το αδίκημα της δωροδοκίας. Και φαίνεται ότι οι ποινές είναι αυστηρές με μία αναλογικό τρόπο. Δηλαδή, τα αδικήματα εξεμελίας είναι τα ίδια με αυτά που είναι δόλια. Επίσης, οι φορείς είπαν ενδιαφέροντα πράγματα. Δεν μπορώ να πω ότι έχω καμία εξειδίκευση. Ας πούμε, από την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς πάλι αναφέρθηκε στο νόμο 4706 του 20 για την εταιρική διακυβέρνηση, που προβλέπουν προϋποθέσεις για την εκλογή και τη διατήρηση της ιδιότητας των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, καθώς και την ανάθεση εξουσιών διαχείρισης και εκπροσωπώντας τα τρίτα πρόσωπα όσον αφορά τις συγκεκριμένες εταιρείες. Δεν ξέρω αν λήφθηκαν αυτά υπόψη, αν έχουμε διορθώσεις, κύριε Υπουργέ. Από εκεί και πέρα, το μείζον θέμα συζήτηση παραμένει το θέμα της ΠΕΛ. Ακούσαμε τον Δήμαρχο, ακούσαμε τους φορείς. Εμείς τοποθετηθήκαμε ούτως ή άλλως ότι, κοιτάξτε τώρα, το να ξεκινάει μία καινούρια ΠΕΛ με τα χρέη είναι σαφές ότι δεν θα μπορέσει να λειτουργήσει. Υπάρχει το θέμα του ιδιοκτησιακού, το οποίο φαίνεται ότι δεν έχει λυθεί και αυτό δημιουργεί ένα επιπλέον πρόβλημα. Είχαμε ζητήσει κιόλας να μάθουμε και τι έργα πρόκειται να γίνουν, γιατί αυτό δεν απαντήθηκε. Και βεβαίως φοβόμαστε ότι κάποια στιγμή τι μπορεί να γίνει, αυτό που γίνεται συνήθως. Εγώ είπα σε κάποια επιτροπή και θα το επαναλάβω. Αυτό το παράδειγμα είναι ο τρόπος που πτωχεύει μια χώρα. Για παράδειγμα, τώρα αναφέρθηκαν 95 φορείς που δεν είχαν ισολογισμούς και προϋπολογισμούς. Εκεί πρέπει να φαγώθηκε δημόσιο χρήμα πολύ και να καταφέραν να το γεμίσουν χρέη πάρα πολλοί συνεταιρισμοί. Αυτό είχε γίνει σε όλη τη χώρα για πάρα πολλά χρόνια και βεβαίως κυβερνούσε τότε η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Έτσι. Αυτά να μην τα ξεχνάμε. Και μετά ερχόταν το ελληνικό δημόσιο να καλύψει τα κενά. Εγώ ξέρω πάρα πολλά έργα σε όλη την περιφέρεια ορφανά, δηλαδή κατασπαταλήθηκαν πόροι και χώροι. Και δεν αξιοποιήθηκαν ποτέ. Και στην περιοχή μου έχουμε πολλά τέτοια έργα. Την περίοδο βέβαια των παχιών αγελάδων. Τώρα όμως δεν είμαστε εκεί. Και πραγματικά, κύριε Υπουργέ, εγώ θα ήθελα έτσι πραγματικά έχω μια απορία. Εάν παραμείνει η διάταξη, λοιπόν, πρέπει να αποσυρθεί αυτή και να ξανασυζητηθεί. Δεν έχω να σας πω αυτή τη στιγμή μια πρόταση, αλλά πρέπει να συζητηθεί αναλυτικά πώς μπορεί να λυθεί. Διότι πολύ φοβάμαι ότι αν παραμείνει όσο έχει διάταξη, πολύ γρήγορα θα αρχίσουμε να βλέπουμε επιχορηγήσεις για να μπορέσει να λειτουργήσει, για να μπορέσει να ξεχρεώσει τα χρέη, για τα οποία όντως δεν ευθύνεται η νέα διοίκηση, που σημαίνει θα επομισθούν όλη αυτή την επιβάρυνση οι Έλληνες φορολογούμενοι, πράγμα το οποίο δεν θεωρώ ότι είναι δίκαιο και σωστό. Άρα καλό είναι αυτή η διάταξη για την ΠΕΛ να αποσυρθεί, να γίνει μια μελέτη, να γίνει πιο σοβαρή διαβούλευση, να τοποθετηθούμε όλοι σε ένα καινούριο σχέδιο. Πάντως έτσι δεν φαίνεται ότι μπορεί να λειτουργήσει. Ευχαριστώ.